Άλλη μια φορά. Τέλεια τα λες. Έτσι. Με τη μυτούλα του. Μετά τι το κάνει. Συνέχισε. Μετά το κόβεις. 2 φορές το γυρίζεις. Δυνατά δεν σε ακούνε. 2 φορές το γυρίζεις, πες το 2 δυνατά. φορές το γυρίζεις. Να μπει στο βίντεο η φωνή σου θέλω. Άλλη μια φορά το γύρισε από πίσω. Α, έτσι. Ναι. Δυνατά, Καλλιόπη. Το περνάς από μέσα. Συνέχισε να τις λες. Συνέχισε να τις μιλάς δυνατά. Το περνάς. Από την άλλη μεριά. Από μπροστά. Ναι. Τι καλή μαθήτρια η κυρία Ελίνα. Το ξαναγυρίζεις. Το ξαναγυρίζεις. Αυτό, έτσι. Ναι, Από πίσω τώρα το περνάω. ναι. Κύριο Αντώνη. Έτοιμο. Για σήκωσέ το να το δούμε. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε Καλλιόπη. Τι θα μας πεις Καλλιόπη? Καλά, Καλό. φοβερό Καλλιόπη. Καλό. Τι θα πούμε μια φούλα. Καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα. Να είστε καλά.